δουλεύουνε. Να μου τηλεφωνήσει μόλις φτάσει στη Θεσσαλονίκη. Καλά, μωρέ, καλά εδώ είσαστε και σας ψάχνω. Φεύγει το παιδί. Πού πάει? Θεσσαλονίκη, άντε. Άντε, στο καλό και με το στέμα, Άντε, μπράβο, άντε, καλό ταξίδι, μην την καταπιέζεις, άστινε, θα προσέξεις, σε παρακαλώ, έλα. Έλα, κουμπλίτσα μου, άντε, καλό ταξίδι. Φαγώθηκε σήμερα, τι κοιτάς? Η μία φεύγει, όλος έρχεται. Τι είναι η φεύγει όλος? Με το που έφυγε η μικρή, ήρθε η Ματούλα και άρχισε τις διαπραγματεύσεις. Ποιες διαπραγματεύσεις, καλή, τι λες? Ήρθε, παιδί μου, ο θείος από τη φυλακή και ο Σεραίος δεν τον θέλει και τον έδιωξε. Μπορεί να μας απαρατάς λίγο. Καλά έκανε και τον έδιωξε. Να σου πω, θα πάω να πω στη Βασούλα. Ωραίες επισκέψεις έχετε, ωραίες επισκέψεις. Ντρέπεσαι, μωρέ, δεν μπορείς ούτε μια μέρα να ησυχάσεις. Όχι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ και ξέρεις γιατί. Όποτε θυμάμαι ότι ο Γιώκα σου και η νυφούλα σου πήραν τον τρίτο όροφο έτσι, με μπαμπεσιά, δεν το αντέχω. Κλήρωση κάνατε. Κλήρωση, ναι, αλλά στημένη κλήρωση. Την έστησε, ο Γιώκα σου. Τους έτυχε! Εγώ καταρχήν μίλησα με τον αδερφό σου. Του λέω: η αδερφή σου πιστεύει ότι τον όροφο τον πήρατε με απατεωνιά. Ξέρεις τι μου είπε? Ορκίστηκε στα κόκαλα του πατέρα σας. Μάνα, δεν το έκανα. Α, ναι, δεν το έκανα. Εσύ τον πίστεψες, Ναι. Μωρέ, τον αφήνει αυτή η νυφούλα, τον αφήνει. Και εντάξει, δεν λέω, ωραία. Τον πήρατε τον απανόροφο. Δεν χρειάζεται να μας τον βροντοφωνάζεις κιόλας, μαντάμ, που βγαίνει κάθε 3 και λίγο και μου λέει: Ωχ, καλέ, τι ωραία θέα που έχουμε εμείς από εδώ μέχρι και θάλασσα βλέπουμε. Εντάξει, εμείς δεν βλέπουμε, τι να κάνουμε. Καταρχήν ο Ανδρέας μου είπε: για να ησυχάσει η αδερφή μου, αν θέλει, εγώ τον όροφο της τον δίνω. Έτσι σου είπε. Ναι. Τι λες, καλέ, σοβαρά και θα τον αφήσει η νυφούλα σου, Βρε, εδώ της έγραψε το μισό το σπίτι, βρε. Τι λες τώρα? Γιατί εσύ δεν τον άφησες τον άντρα σου που δεν πήρε πρίκα? Η Βάσο τουλάχιστον πήρε. Ναι, αλλά εγώ πήρα Βλαχόπουλο. Ενώ αυτή πήρε το Γιώκα σου που είναι αριστοκράτης ο αδερφούλης μου. Το Βλαχόπουλο που λες σε ντύνει, σε στολίζει. Τα φέρνει όλα εδώ μέσα. Κουβαλητής είναι. Ενώ ο αδερφός ο αριστοκράτης τι κάνει? Πάει έξω και τα τρώει με τα ξέκολα. Ορίστε, που θα μου πεις εμένα έτσι. Και αν δεν ήταν καλαματιανοί, ποιος θα τους συντηρούσε? Ναι, αλλά πώς τους συντηρεί όμως αυτό, γιατί δεν το λες, το πώς? Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Δεν θες να ξέρεις. Εκείνο που ξέρω είναι ότι η καλαματιανή που τη λες, η Βάσο είναι οικονόμα και καλή κοπέλα. Δεν το πιστεύω, κοιτάτε καλέ. Καλέ μάγια σου έχει κάνει, μα τι είναι αυτά που λες? Γιατί τα λες όλα αυτά, δεν καταλαβαίνω. Τι έχω πάθει σήμερα, τι έχω πάθει. Σε βλέπω έτσι έτοιμη να λύσει το ζωνάρι. Βρε, θα σκοτωθείς με τον αδερφό σου, το κατάλαβες? Δεν μπορεί να μείνετε έτσι. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Πας και του λες συνέχεια ότι η γυναίκα το από αυτό με τον κουμπάρο. Πού το είδες εσύ από αυτό? Ορίστε, πες μου. Που το είδα, γιατί πρέπει να το δω κιόλας. Χωριό που φαίνεται, μανούλα μου, κολόζε δεν θέλει. Γιατί δεν μου λες αν αυτό το βολεύει, εσένα τσεκόφτη? Πιστεύω. Καλά είναι πράγματα αυτό τώρα που λες, είναι πράγματα. Ακούτε, ωραία οικογένεια. Πάει, ξετσιποθήκαμε τελείως. Ίσα-ίσα, έλα εδώ! Ναι, για να ακούσω. Όταν γίνονται εκπομπές μες στο σόι, τις κρύβουν οι άνθρωποι. Δεν βγαίνουν τις διαλαλήσεις σε όλο τον κόσμο. Εκεί από την κακία σου εσύ, παντιέρα, ράσα θα το κάνεις. Ορίστε μας δηλαδή. Τα κρύβουν μες στην οικογένεια. Ανόητη, ναι! Όταν λέμε αλήθεια δηλαδή, πάνε να πει ότι είμαστε κακές, έτσι. Ναι, δεν το ήξερα. Να γράψω και ταμπέλα. Τις εκπομπές τις κρύβουμε. Άσε με από εκεί χάμα, μωρέ. Άντε φάει το γλυκό σου. Τι σύγχυση είναι αυτή? Φέρε μου το μυστηράκι. Τι μουρμουράς ρε μαμά, τι μουρμουράς συνέχεια? Τι να μουρμουράω βρε κορίτσι μου, τι να μουρμουράω? Άστα. Ήρθε ο θείος ο Ονώντας απάνω και ο Χρήστος ο Μακεδόνας τα πήρε στο κρανίο. Δεν τον θέλει στο σπίτι, αλλά η Νίκη τον κράτησε. Τώρα με το δίκιο του άνθρωπος, τι να θέλει? Ρεζίλη μας έχει κάνει ο θείος Ονώντας. Τι να κάνουμε, Βάσο μου? Αίμα μου είναι. Αδερφός μου είναι. Να τον πετάξουμε στον δρόμο σαν σκυλί? Δεν είπα αυτό ρε μαμά, μην κάνεις τώρα έτσι. Απλά λέω ότι ο Χρήστος έχει δίκιο. Δεν είναι ωραίο παράδειγμα για τα παιδιά. Το ξέρω, αλλά η Νίκη τώρα ζει μες στο φόβο. Μπορεί ο Μακεδόνας να αρχίσει τα καντήλια και να μην σταματάει. Τώρα μου λες με τρόπο να τον πάρω εγώ? Ναι, κοριτσάκι μου, ναι. Ο Ανδρέας δεν είναι έτσι. Ο Ανδρέας είναι άλλος άνθρωπος. Είναι άνθρωπος γεμάτος κατανόηση. Κουμάσι είναι, σαν το θείο τον Όντα. Απλά φοβάται, αυτή είναι η διαφορά. Τέλος πάντων, πες του να κατέβει. Σου φέρα μπυρίτσα, θύε. Μπράβο, Ραϊφέ. Αγόρι μου, να έχεις την τροσιά του. Στην υγεία σου. Στην υγεία σου. Μπράβο. Δεν μου λες, τι σκοπεύεις τώρα να κάνεις εσύ? Εγώ σκέφτομαι να κάνω ένα γκρουπάκι. Ξέρεις, με κάνα 2 τραγούδια γίνεσαι πρώτη μούρη. Άμα σε παίξουν και τα κανάλια, έφυγες. Τώρα που το λες, δεν έχεις άδικο και... Αλλά είσαι πολύ τυχερός, Τι? Αγόρι μου, έχεις αστέριο. Είσαι τυχερός. Γνώρισα ένα τύπο στη φυλακή, βγαίνει σε 6 μήνες. Αυτός είναι ο άνθρωπος σου. Αυτός θα σε βοηθήσει να πας μπροστά. Έλα ρε θύε. Και τι δουλειά κάνει αυτός? Είναι αυτός που βοηθάει τους καλλιτέχνες. Πώς του λένε, μωρέ? Προωθητήρας. Μπα, ακόμα εδώ είσαι εσύ. Τι λέτε? Κουβεντιάζουμε με το θείο. Δεν πιστεύω κακομοίρη να του κάνεις κατήχηση.
Τι κατήγηση, ρε. Τι κατήγηση, ρε. Για τη ζωή μιλάμε γενικά. Ωραία, τα πάτε. Άντε, φάει και τσακίσου κατά κάτω. Πώς μιλάς έτσι στο θείο? Ποιος μίλησε? Άκου να δεις τα ρήφα. Σε αυτό το σπίτι μένω κι εγώ. Δεν μπορείς να άρχισεις εσύ και να μιλάς όπως θέλεις εδώ μέσα. Τι λες, ρε Μάλι! Ίδρωσες εσύ για αυτό το σπίτι εδώ μέσα! Γιατί εσύ ίδρωσες, μωρέ? Πρίκα δεν το πήρες. Θα πάθω κεφαλικό. Πώς μιλάει στον πατέρα του? Δεν έχει να πας κεφαλικό. Θα φύγω να σκάστε. Θα πάω κάτω στη Βάσο. Αλλά μην μιλάς στο παιδί, του προσβάλλεις την προσωπικότητα. Καλά σου λέει τα ρήφα. Τον πατέρα σου, το Μακεδόνα, θα σε σφάξω, ρε, θα κάνω φόνο. Κακομοίρη μου. Μη σε ξαναδώ να μιλάς μαζί του. Σιγάρε, ούτε στη φυλακή δεσμοφύλακες δεν μιλάνε έτσι. Καλά σου λέει. Σκάσε, ρε! Σκάσε, θα κάνω φόνο! Σκάσε! Μου του πεις τον διάλογο που δεν έχετε δουλέψει ποτέ και οι δυο σας! Ρε, εσύ δεν καταλαβαίνεις, ρε. Ρε, το παιδί έχει αστέρι, θα γίνει διάσημος. Αν είναι να γίνει διάσημος από τα φώτα τα δικά σου, καλύτερα να μείνει άσημος, ρε! Απλός άνθρωπος σαν τον πατέρα του. Θεό, αγόρι μου, λυπάμαι για τον πατέρα σου, αλλά μην κολώνεις να ακολουθείς τον δρόμο σου. Κάτω το χέρι από το παιδί μου, ρε! Ας τις συμβουλές! Δεν χρειάζεται συμβουλές, κοίτα να συμβουλέψεις τον εαυτό σου. Εγώ, Χριστάκη μου, τη ζωή μου την έχω φτιάξει όμορφα να πούμε. Πολύ ωραία. Εσύ να δούμε τι θα κάνεις τώρα. Ρε, πώς την έχεις φτιάξει ωραία, ρε! Που είσαι μία μέσα, μία έξω! Ναι, αλλά δεν έχω δουλέψει. Τι! Έχει γούστο τώρα να πεις μπροστά στο παιδί, δηλαδή ότι και η δουλειά είναι ντροπή! Η μεγαλύτερη ντροπή της ανθρωπότητας. Να βάζουν ανθρώπους να δουλεύουνε, ρε. Τι είναι ζώα. Θεό, αγόρι μου, μην τα ακούσεις εσύ αυτά. Μην τα ακούσεις, θέλει το κακό μας. Θέλει όλοι να γίνουμε ρεμάλια σαν κι αυτόν, γιατί ντρέπεται στο βάθος για αυτό που είναι. Η δουλειά είναι το πολυτιμότερο αγαθό που έδωσε ο Θεός στον άνθρωπο. Γι' αυτό πρέπει να δουλεύουμε, να είμαστε περήφανοι. Αλλιώς θα είμαστε όλοι κλέφτες. Να μην σου πω ότι θα πουλάμε αυτό που πουλάει ο θείος σου και θα είμαστε στη φυλακή. Άσε, μη συγχύεσαι. Θα σου ανέβει το ζάχαρο. Και πού είσαι? Να τρως φέτα, Δεν ξέρεις καμιά φορά τι γίνεται. Μπορεί να πας κι εσύ μέσα. Και εκεί τέτοια φέτα δεν τη βρίσκεις. Γεια σου, τι! Γεια σου, αγόρι μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ σου λέω, παλουκό σου κάτω. Να μιλήσουμε σαν πατέρας με γιο. Άκου, αγόρι μου γλυκό. Αυτού του είδους οι άνθρωποι θέλουν να μας κάνουν όλους ρεμάλια, καταλάβες? Δεν κατάλαβε. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δείξε μια κατανόηση. Θα μιλήσεις? Ρε πατέρα, δεν είναι κακό να μην δουλεύεις. Ποιος το είπε μωρό αυτό, ποιος το είπε? Ο θείος μου. Κοντζά μου, αρχαίοι άνθρωποι λέγανε, οι αρχαίοι, η αργία είναι μήτηρη της... Γαμώτο, πώς το λέγανε? Πάσης κακίας. Άγια σου, έτσι το λέγανε. Στο σχολείο μας το είπαν, αλλά. Είδες που έρχεσαι στα λόγια μου, αγοράκι μου. Είδες, αν δεν πήγαινε στο σχολείο θα το μάθαινες αυτό το πράγμα, Γι' αυτό σου λέω. Δουλειά. Γκρουπάκι, δεν έχω αντίρρηση, αλλά να δουλεύεις. Έχεις τίποτα ψηλά? Πού ψηλά? Ψηλά, ρε πατέρα. Στη μουσική επενδύω. Έχω όνειρα εγώ. Πώς θα τη βγάλω εγώ? Επενδύεις? Κάτσε. Έβγαλα 30 ευρώ. Πάρτα. Τι είναι αυτά? 30 ευρώ. 10 φραπεδιές. Και άμα βρω και γκομενάκι 5. Τι να σου κάνω, ταξιτζή πατέρα, είσαι εφοπλιστή, θα σου δίνα περισσότερα. Πού σε βρήκε η μάνα μου, μωρέ. Κοίτα και ωραία γκόμενα. Δες το διάλογο από εδώ! Άισε το διάλογο, ρε! Ήσουν εφοπλιστής, όλοι θα τη βγάζαμε καλύτερα εδώ μέσα. Απέτυχα. Κλειδιά δεν έχεις? Κουνήσου ρε Βάσο, κουνήσου, θα λιώσει αυτό τώρα. Παγωτό, τούρτα παγωτό. Στην κατάψυξη. Ναι, στην κατάψυξη. Γιατί την έφερες? Γιατί την είδα, μου άρεσε, την πήρα. Τι έγινε με τον κουμπάρο? Τι τρέχει? Είναι μέσα, παιδάκι μου, θειοσωνώντας. Κοιμάται, έλα. Καλά, δεν τον έβρισα, είπε τι έγινε με τον κουμπάρο. Τι? Εντάξει, πήγα. Ναι, και τι είπε, θα μου τα δώσει ή... Δυσκολεύεται. Βρε κι εγώ δυσκολεύομαι. Τι σου είπε, για λέγε. Στο τέλος δέχτηκε. Άρε Βασούλα, είσαι μια γυναίκα εσύ. Ναι, όταν σου φέρνω λεφτά είμαι μια γυναίκα εγώ, Γιατί το λες αυτό ρε Βάσο? Γιατί θέλω να ξεκαθαρίσουμε κάτι, Ανδρέα. Ό,τι θέλεις, να το ξεκαθαρίσουμε. Με τη Μύρκα τι γίνεται? Ποια Μύρκα? Τη Μύρκα από το μοναστηράκι. Θα σου το ξαναπώ για τελευταία φορά, Βάσο. Τα είπαμε αυτά. Εγώ είμαι στη θέση να κάνω το Αιγαίο οικόπεδο και να το πουλήσω 3 φορές. Είναι δυνατόν εμένα να μου φάει χρήματα γυναίκα? Πες μου, με έχεις για τέτοιο άντρα? Πες μου! Εντάξει, δεν σε έχω. Αλλά το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται. Και εσύ παρά είσαι έξυπνος, αεράτε. Πρόσεξε, κακομοίρη μου, πρόσεξε. Έτσι και μάθω ότι σου τρώει λεφτά καμιά λουστρινά. Τι? Τελείωσες, καημένε μου. Ούτε στον κουμπάρο θα ξαναπώ για λεφτά και από εδώ μέσα θα φύγεις. Σοβαρέψου, εντάξει, σοβαρέψου. Στορκίζομαι. Καμία γυναίκα δεν μου τρώει λεφτά. Ορκίστηκα. Τότε δεν έχεις γκόμενο όμως δεν το ορκίστηκες. Μωρέ τώρα σε αυτές τις λεπτομέρειες θα κολλήσουμε σημασία έχει ότι δεν μου τρώει καμία χρήματα. Αυτό είναι όλο. Εντάξει. Πρόσεξε όμως, πατρινιέ, πρόσεξε. Ρε Βασούλα, να σου πω, κορίτσι μου, να σου πω. Ο θείος σου
Πώς και έτσι από εδώ, τι έγινε? Ανέβηκε πάνω, αλλά Μακεδόνος δεν θέλει ούτε να τον δει. Δεν θα κάτσει μωρέ πολύ. 1-2 μέρες μετά θα φύγει για Καλαμάτα. Δεν τρέπονται τα γαϊτούρια. Μια χαρά ανθρωπάκι είναι. Μια χαρά ανθρωπάκι, αλλά το κουσουράκι του το έχει. Έτσι και μας πιάσει το στόμα της η αδελφή σου. Όλη η γειτονιά θα μάθει ότι ο θείος Μπένο βγαίνει στη φυλακή. Ο αναμάρτητος πρώτος στο Λίθο Βαλέτο. Μπράβο ρε αεράτε, ανοιχτό μυαλέ. Είμαι. Ωραία. Τι έγινε, η μικρή που είναι? Α, συγχαρητήρια, ρώτησες και για την κόρη σου. Εγώ πάντα ενδιαφέρομαι για το παιδί. Όταν το θυμάσαι, η κόρη σου έφυγε. Με ποιον? Στα Καλυστία πάει, παιδάκι μου. Από τώρα, πότε είναι? Την Κυριακή. Α, Δεν μου λες αεράτε να σε ρωτήσω κάτι. για ρώτησε με. Πόσο χρόνο είναι η κόρη σου? Σε ρώτησα αν θυμάσαι πόσο χρόνο είναι η κόρη σου. Το 85 γεννήθηκε 18 χρονών. Μπράβο βρε, συγχαρητήρια, το θυμήθηκες. Ναι, τι κερδίζω? Το φας? Άσε, ξέρω, έχεις φάει. Πάω να δω τηλεόραση. Τι έκανες με αυτό που σου είπα τελικά? Δεν μιλάς? Τρώω. Καλά, δεν μπορείς να τρως και να μιλάς μαζί. Όχι. Δεν μπορεί να κάνει 2 δουλειές ο Ναπολέον. Μπορείς να σταματήσεις, παρακαλώ. Στον άνθρωπο να φάει με την ησυχία του. Κουρασμένος είναι. Δεν κατάλαβα τώρα, εσύ με ποιον είσαι, με αυτόν ή με μένα? Βρε, άστο να βάλει μια γλυκιά μπουκιά στο στόμα του. Άκου που σου λέω. Φάει γορίνα μου, Σίκη. Ευχαριστώ, μητέρα. Μα τι σου ζήτησα, παιδί μου? 20 λεπτά να κάνεις υπομονή να φάμε. Εντάξει, δεν μιλάω. Συνάντησα τον προπονητή. Δεν ακούω και δεν μιλάω. Και του είπα να βρει κάποιος εκεί να μας βοηθήσει. Δεν ακούω και δεν μιλάω. Δεν πας στο διάλογο, λέω εγώ. Τον άκουσες, μαμά? Με έστειλε στο διάολο. Και πολύ καλά σου έκανε. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Δηλαδή είσαστε όλοι εναντίον μου. Μη χειρότερα, η μάνα μου, ο άντρας μου, ο αδελφός μου. Ναι, γιατί μας πας τα νεύρα συνέχεια. Αμπά, έτσι ήμουν όταν με γνώρισες. Γιατί με παντρεύτηκες? Δεν ήσουν έτσι. Μια χαρά ήσουν. Γλύκα ήσουν. Τώρα σου βγήκε ο διάολος από μέσα. Φάει αγόρι μου και το φαΐ σου τώρα, μη σκάς. Δεν μπορώ, ρε μητέρα. Έσφιξε στο μάκι μου. Πιάσεις και λίγο κρασί να στυλωθείς. Όλη την μέρα είσαι στο δρόμο. Σιγά που δεν έχει φάει ο Νίκος όλη μέρα. Θέλω να σου πω καμιά βαριά κουβέντα τώρα. Αυτό πρέπει να το έχεις κάνει καιρό. Τώρα είναι αργά. Και στα έλεγα, θα στον πάρει τον αέρα, δεν μ' άκουσες. Δεν το πιστεύω, τέτοια έλεγες εσύ στο γαμπρούλι σου. Τέτοια, αλλά δεν μ' άκουσε. Τι σου είπε τελικά ο προπονητής? Θα τακτοποιήσει την κατάσταση. Ωραία, και δεν μπορούσες να μου το πεις πριν. Όχι, δεν ήθελα. Ορίστε. Να, το βλέπεις, παιδί μου, εκεί το κάνει επίτηδες ο άνθρωπος για να με εκνευρίσει. Ήθελα να κάτσουμε να φάμε σαν άνθρωποι και μετά να μιλήσουμε. Ορίστε, ήθελα να βάλει μια τάξη στο θέμα. Ναι. Δεν μου λες? Θα το τακτοποιήσει τελικά το θέμα μας? Ναι, σου είπα ναι, δεν ακούς. Και τον εμπιστεύεσαι? Θα τον εμπιστεύω, μια χαρά άνθρωπος είναι. Μωρέ Νικό, θέλω κι εγώ να τον δω, να το γνωρίσω. Αδριάν, αυτές είναι αντρικές δουλειές. Ναι, βρε Νικό, αλλά κι εγώ μάνα είμαι. Πρέπει να ξέρω. Τέλος πάντων, θα του πω μια μέρα να περάσει από εδώ να φάμε. Μπράβο, βρε Νίκο, μπράβο. Τώρα μπορείς να φας με την ησυχία σου. Όχι, τώρα φάτα εσύ. Από Παρασκευή σε Τρίτη, διπλή ταρήφα στη ζωή. Καλό κορίτσι και από σπίτι Που έμπλεξε με ταξιτζή. Αν είσαι εσύ από την Πάτρα, εγώ μ' από τη Λιβαδιά.